Πλαϊμάρ θα βγάλει σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Δεν απομακρύνει την μπάλα. Πήγε για το σούτ το Σαβιόλα. Θα γίνει από μακριά το σούτ στο δοκάρι. Την ξαναβλέπουμε. Προσπάθησε ο Σαβιόλα. Από τις κόντρες ευνοήθηκε ο Ντι Μαρία που έπιασε ο Μπλάνκο. Η πάσα είναι για τον Σκόκο. Θα κάνει το σούτ ο Αργεντινός στην κλειστή γωνία. Ο Ζούλιο Σέζαρ τον Μπλάνκο. Χέρζι. Είναι καλή σέντρα του. Πηδάει ο Μπλάνκο για την κεφαλιά. Έξω. Εδώ είναι θέμα εκατοστών. Θα δούμε και στο replay. Αρνητικά αποτελέσματα. Εδώ θα βγει καλός συνδυασμός για την Μπενφίκα. Βγαίνει ο Σάχα να πέσει στα πόδια του Ντι Μαρία. Το γύρισμα από τον Αργεντινό. Ευτυχώς δεν υπήρξε και άλλος παίκτης. Δεν έχει βγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Φτάνει στον Γεωργέα. Υπάρχει φάουλ εκεί στον Γεωργέα. Αλλά συνεχίζει το παιχνίδι με τον Μπλάνκο. Από δύο τα καταφέρνει. Θα γυρίσει για τον Μπλάνκο. Κεφαλιά του Μπλάνκο. Είναι καλή σέντρα ο Μαϊστόροβιτς. Γκολ! Γκολ για την Άκη. Είπε από τον Καφέ και από τον Μπλάνκο να τραβήξουν τους κεντρικούς αμυντικούς να κάνουν κίνηση. Κόνει την μπάλα για τον Ντι Μαρία. Αυτός κάνει κοντρόλ. Σουτ με το αριστερό. Έξω η μπάλα. Μεγάλη απόκρουση. Η μπάλα φτάνει στον Σαβιόλα που είναι αμαρκάριστος. Εκπληκτική επέμβαση από τον Σάχα. Η μπάλα πήγαινε στο που κάνει καλή προσποίηση. Ανοίγει την μπάλα. Θέλησε να δώσει για τον Μπλάνκο. Βοήθεια από τον Χέρζι. Το σουτ. Διώχνει όμως ο Ζούλιο Σέζαρ. Να η πρώτη. Ο Καρντόσο θα είναι εκτελεστής. Το σούτ είναι καλό. Ο Σάχα για μία ακόμη φορά. Εντερικό φάλτσο θέλησε να βρει τον Αϊμάρ. Ο Καρντόσο στον Κοεντράο. Θα γίνει το σούτ. Ο Σάχα αποκρούει με τα πόδια. Λέει και πάλι όχι.